a Max Power exclusive. Peaceful. Brought to you by 33 and 1/3 Entertainment. Πάνω στο ρυθμό, εισβολέας είναι εδώ για να σου μπει στο μυαλό. Back off, ήρθε τα αληθινό. Μια χιλιετία έκλεισε μα ακόμα είμαι εδώ. Θα πω τα χέρια ψηλά, για άλλη μια φορά περνάμε καλά μες στον πανικό. Κοιτώ τον ουρανό, να σου θυμίσω μόνο αγάπη δεν έπαψα να ζητώ. Κουνιέσαι πάνω στο ρυθμό, εισβολέας είναι εδώ για να σου μπει στο μυαλό. Back off, ήρθε τα αληθινό. Μια χιλιετία έκλεισε μα ακόμα είμαι εδώ. Θα πω τα χέρια ψηλά, για άλλη μια φορά περνάμε καλά μες στον πανικό. Κοιτώ τον ουρανό, να σου θυμίσω μόνο αγάπη δεν έπαψα να ζητώ. Δεν έπαψα να κινούμε αργά, αλλά σταθερά, πάντα μες στο νου τα λεφτά, υποχρεώσεις και λοιπά χρωστάμε. Δεν φτάνουμε κι ας τρέχουμε, σε κενό βουτάμε. Μιλάμε λίγο για τις άλλες σπαταλάμε, ειδικά αν πρόκειται να φάμε. Τη φτώχεια που φοβάσαι δεν φοβάμαι, γιατί γεννήθηκα με αυτή και ζω με αυτή λυπάμαι. Μα προχωράμε, δεν ζω στη κλίδα, δεν είναι πάντα έτσι ξέρω είδα. Βλέπεις οι ραπάδες ξέρουν λίγα, χρυσάστητης να γράφονται και γύρω τους φίδια, με γλώσσα λεπίδα να δίνουν ψεύτικη φροντίδα. Πει στα παιδιά που κινούνται μου λοχτά, ξέρουν τι είναι ψέμα, παίρνουν πρέφα την πουστιά. Για να γουστάρουμε, πίσω δεν κάνουμε, κρατάμε γερά μέχρι στο τέλος να τα πάρουμε. Κουνιέσαι πάνω στο ρυθμό, εισβολέας είναι εδώ για να σου πει στο μυαλό. Back off, ήρθε τα αληθινό. Μια χιλιετία έκλεισε μα ακόμα είμαι εδώ. Θα πω τα χέρια ψηλά, για άλλη μια φορά περνάμε καλά μες στον πανικό. Κοιτώ τον ουρανό, να σου θυμίσω μόνο αγάπη δεν έπαψα να ζητώ. Κουνιέσαι πάνω στο ρυθμό, εισβολέας είναι εδώ για να σου πει στο μυαλό. Back off, ήρθε τα αληθινό. Μια χιλιετία έκλεισε μα ακόμα είμαι εδώ. Θα πω τα χέρια ψηλά, για άλλη μια φορά περνάμε καλά μες στον πανικό. Κοιτώ τον ουρανό, να σου θυμίσω μόνο αγάπη δεν έπαψα να ζητώ. Ήρθα να σε κάνω να κουνηθείς στο ρυθμό, για να νιώσεις ότι κι εγώ μιλάω μπας κι ακούσεις ρεζό. Πνεύμα ελληνικό, καρδιά πατσάλι, δεν γεννήθηκα έτσι μέγανη κρεπάλι.